Η εκδήλωσή μας θα ολοκληρωθεί με τον ίδιο συγγραφέα, τον Παναγιώτη Γιαννόπουλο. Ο Παναγιώτης Γιαννόπουλος γεννήθηκε και ζει στη Θεσσαλονίκη, όπου εργάζεται στον χώρο της ιδιωτικής εκπαίδευσης. Είναι απόφοιτος του τμήματος Ιστορίας και Αρχαιολογίας του ΑΠΘ και κάτοχος μεταπτυχιακού διπλώματος στην Ιστορία των χωρών της Χερσονήσου του Έμμου και Τουρκολογίας του ιδίου τμήματος. Η μεταπτυχιακή του διατριβή αφορά την εικόνα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας μέσα από τον ελληνικό τύπο του 19ου αιώνα, ενώ έχει εκπονήσει μελέτη για την νεότερη και σύγχρονη ιστορία του Δήμου Αμυντέου υπό την αιγίδα του Δήμου Αμυντέου και του ΑΠΘ, η οποία εκδόθηκε το 2023. Έχει εργαστεί επίσης στο βιβλιοπωλείο Ιαννός, στο ζωγράφιο Λύκειο της Κωνσταντινούπολης, ενώ έχουν δημοσιευτεί διάφορα επιστημονικά άρθρα και βιβλιοκρισίες του για τις ιστορικές μελέτες. Παναγιώτη, ο λόγος σε εσένα. Αγαπητοί πολίτες του Δήμου Αμυντέου, συγγενείς, φίλοι, επίσημοι προσκεκλημένοι, σας καλωσορίζω και εγώ με τη σειρά μου στη σημερινή παρουσίαση του βιβλίου για την νεότερη και σύγχρονη τοπική ιστορία του Δήμου Αμυντέου. Η παρουσία σας εδώ με γεμίζει προσωπικά με μεγάλη χαρά και ικανοποίηση, καθώς μου δίνει να καταλάβω πως αναλογίζεστε τη σημασία της έκδοσης ενός τέτοιου συγγράμματος που αφορά την περιοχή. Στη συνέχεια, θα ήθελα να ευχαριστήσω για την προσφώνηση του Δήμαρχου Αμυντέου, τον κύριο Άντωνη Πιτάκη, όπως και για την αρρωγή στη διοργάνωση της σημερινής εκδήλωσης, αλλά πάνω απ' όλα για την ίδια την έκδοση του βιβλίου, ενός βιβλίου που το αποτελεί πρωτότυπη ιστορική μελέτη για την περιοχή. Επίσης, να ευχαριστήσω τον Αντιδήμαρχο Διοικητικών και Οικονομικών Υπηρεσιών και Πληροφορικής, τον κύριο Πέτρο Μπερβερίδη, ο οποίος υπήρξε ρυθμιστής των διαδικασιών της έκδοσης του βιβλίου, έχοντας διαρκή επαφή μαζί του όλο αυτό το διάστημα μέχρι την έκδοση του βιβλίου, την κυρία Ελένη Κυρίκα, τη Δήμαρχο Πολιτισμού, για την οργάνωση της σημερινής εκδήλωσης, τη Στέγη Γραμμάτων και Τεχνών Αμυντέου για την πολύτιμη συνεισφορά της στην οργάνωση αυτής της εκδήλωσης και συγκεκριμένα τη συντονίστρια της σημερινής εκδήλωσης, την κυρία Μένια Ρώμα, φιλόλογο και αντιπρόεδρο της Στέγης Τεχνών και Γραμμάτων Αμυντέου, και τον βραβευμένο συγγραφέα της περιοχής μας και υπεύθυνο δημοσίων σχέσεων της Στέγης, τον κύριο Βαγγέλη Νάσκο. Φυσικά, εκφράζω τις ευχαριστίες μου προς τον εκδότη του βιβλίου, τον κύριο Παύλο Κυριακίδη, ο οποίος δεν κατάφερε να έρθει απόψε από τη Θεσσαλονίκη σήμερα εδώ λόγω φόρτου εργασίας, καθώς ο ίδιος, όπως και η αείμνηστο αδερφή του Δέσποινα, έδειξαν έμπρακτα και διαχρονικά τον ενδιαφέρον τους για να αναλάβουν την έκδοση αυτού του συγγράμματος, εξαιτίας της συναισθηματική τους σύνδεσης με την περιοχή, καθότι έχουν καταγωγή από τον Άγιο Παντελεήμονα. Συνεπώς, από πλευράς μου, η έκδοση αυτή είναι αφιερωμένη για τον παραπάνω λόγο στην μνήμη της Δέσποινας Κυριακίδη. Προσωπικά, θεωρώ πως από αισθητικής και τυπογραφικής άποψης, οι εκδόσεις Κυριακίδη κατάφεραν να εκδώσουν ένα σύγγραμμα το οποίο ξεπέρασε κατά πολύ και τις δικές μου προσδοκίες. Φυσικά, πρέπει να ευχαριστήσω θερμά και τους δύο μιλητές της βιβλιοπαρουσίασης, τον κύριο Κίτα Κακαβά και τον κύριο Γιάννη Κασκαμανίδη, οι οποίοι μου έκαναν την τιμή να αποδεχτούν την πρόσκλησή μου και να βρίσκονται σήμερα εδώ μαζί μου για να καταθέσουν τη δική τους οπτική για το σύγγραμμα. Πηγαίνοντας χρονολογικά λίγο νωρίτερα, θα ήθελα προφανώς να ευχαριστήσω καταρχάς τον δάσκαλό μου και επιστημονικό υπεύθυνο του έργου, τον κύριο Ιάκωβο Μιχαηλίδη, καθηγητή του Τμήματος Ιστορίας και Αρχαιολογίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης, του οποίου η θεσμική συμβολή και η επιστημονική καθοδήγησή του υπήρξαν καθοριστικές για την εξέλιξη του έργου. Ευχαριστίες ήθελα να εκφράσω επίσης και στον κύριο Γιάννη Στρατάκη, Περιφερειακό Σύμβουλο Δυτικής Μακεδονίας, η επιθυμία του οποίου για τη συγγραφή της ιστορίας της περιοχής αποτέλεσε σημαντικό παράγοντα για την πραγμάτωση αυτού του εγχειρήματος, καθώς ο ίδιος αποτέλεσε σημαντικό συνδετικό κρίκο, φέρνοντάς με σε επαφή με τα αρμόδια άτομα της τοπικής αυτοδιοίκησης, ενώ παράλληλα θα ήθελα να ευχαριστήσω τον συνάδελφο και φίλο μου κύριο Γιάννη Ρίγκα από Θεσσαλονίκη, ο οποίος προέβη στη φιλολογική επιμέλεια της εργασίας. Κλείνοντας τις ευχαριστίες μου, θα ήταν τεράστια παράληψη από πλευράς μου αν ξεχνούσα τον πρώην Δήμαρχο Αμυντέου, τον κύριο Κωνσταντίνο Θεοδωρίδη, αν δεν υπήρχε η διάθεση και η έντονη θέληση του κυρίου Θεοδωρίδη να ενταχθεί σε ερευνητικό πρόγραμμα η δημιουργία ενός τέτοιου βιβλίου, το βιβλίο αυτό που σήμερα μπορούμε να κρατήσουμε στα χέρια μας ενδεχομένως να μην υπήρχε. Περνώντας τώρα στις λεπτομέρειες του έργου, η μελέτη για τη συγγραφή του βιβλίου τοπικής ιστορίας του Δήμου Αμυντέου εκπονήθηκε στο πλαίσιο ερευνητικού προγράμματος που ανατέθηκε από τον Δήμο Αμυντέου στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης με επιστημονικό υπεύθυνο τον κύριο Ιάκωβο Μιχαηλίδη και συγγραφέα και ερευνητή εμένα. Η έναρξη του έργου συνέβη την άνοιξη του 2017 και το έργο παραδόθηκε στον Δήμο Αμυντέου το καλοκαίρι του 2019. Αρχικά το έργο της έρευνας και της συγγραφής του βιβλίου ήταν να έχει ολοκληρωθεί έως το Δεκέμβριο του 2018, ωστόσο χρονικές αστοχίες κυρίως στην παραλαβή
αρχαιακού υλικού, συμμετέλεσαν στο να ζητήσω παράταση από το τότε Δημοτικό Συμβούλιο Αμυντέου, η οποία και εγκρίθηκε. Ωστόσο, για να φτάσουμε στην άνοιξη του 2017, όταν και ξεκίνησε να τρέχει η σύμβαση έργου, θα ήθελα να παραθέσω το πώς γεννήθηκε η ιδέα. Από την περίοδο κατά την οποία ήμουν φοιτητής, ακόμα είχα αντιληφθεί το ερευνητικό κενό στη βιβλιογραφία που υπήρχε για την ιστορία της περιοχής, η οποία αποτελεί τόπο καταγωγής του πατέρα μου, και κρυφή μου σκέψη και υπόθεση ήταν κάποια στιγμή να καταφέρω να το καλύψω. Χάρη στις συζητήσεις που ξεκίνησαν με τον καθηγητή μου, κύριο Ιάκωβο Μιχαηλίδη, κατά τη διάρκεια των μεταπτυχιακών μου σπουδών, αυτό το όνειρο άρχισε να διαφαίνεται πως μπορεί να πάρει σάρκα και οστά. Έτσι, μια απλή διερευνητική συζήτηση το 2015 έγινε επίσημη πρόταση το 2016 προς τον Δήμο Αμυντέου και τον τότε Δήμαρχο κύριο Κωνσταντίνο Θεοδωρίδη, και την άνοιξη του 2017 αυτό το ερευνητικό έργο υπό την υποπτία του ΑΒ θα είχε επισήμως πλέον ξεκινήσει. Στο σημείο αυτό, ωστόσο, θα πρέπει να σημειώσω πως όταν απευθύνθηκα στον κύριο Μιχαηλίδη για το επικείμενο έργο, υπήρχε ήδη ένας ενισχυτικός για μένα παράγοντας, τον οποίο σας τον ανέφερε ο κύριος Βιτάκης, ο Δήμαρχος Αμυντέου. Τον παράγοντα αυτό να ανακάλυψα όταν είδα στα ερευνητικά έργα του κυρίου Μιχαηλίδη την περίοδο 2009-2010, ο ίδιος ήταν επιστημονικός υπεύθυνος για ένα βιβλίο το οποίο πήγε να εκδοθεί για τον τότε Δήμο Φιλότα, όπου επίσης εκείνη την περίοδο ήταν δήμαρχος ο κύριος Βιτάκης. Το έργο αυτό δυστυχώς, όπως μας είπε και ο κύριος Δήμαρχος, δεν ολοκληρώθηκε, αφενός επειδή ο Δήμος Φιλότα συγχωνεύτηκε με τον Δήμο Αμυντέου, και αφετέρου επειδή η εργασία εκείνη δεν μπόρεσε να καλύψει ένα κεφάλαιο σχετικά με τους τόπους προέλευσης των προσφύγων που εγκαταστάθηκαν στην περιοχή του Αμυντέου, κεφάλαιο το οποίο καλύπτεται εντελεχώς από το βιβλίο που παρουσιάζεται σήμερα. Συνεπώς, η προσπάθεια συγγραφής της τοπικής ιστορίας του τότε Δήμου Φιλότα μπορεί να θεωρηθεί καλύτερα προπομπός του παρόντος και ευρύτερου για την περιοχή έργου. Στην πιθανή ερώτηση τώρα, γιατί το βιβλίο εκδόθηκε το 2023, το Μάιο του 2023, ενώ παραδόθηκε στον Δήμο το 2019, η απάντηση είναι πως αυτό συνέβαλε και η αλλαγή στην ηγεσία του Δήμου, αλλά κυρίως τα γεγονότα που συνέβησαν σε παγκόσμιο και διεθνές επίπεδο, όπως η πανδημία και οι επιπτώσεις της σε οικονομικό επίπεδο, η όθηση που η βαρύτητα που έπρεπε να δοθεί σε άλλους τομείς, που εκ των πραγμάτων κράτησαν την έκδοση του βιβλίου πίσω, καθώς ήταν κατανοητό πως δεν μπορούσε να γίνει εκείνη τη στιγμή. Κάτι αργά παρά ποτέ, θα πω εγώ. Βέβαια, αυτό ευνοήσει και το ίδιο το σύγγραμμα, γιατί όλο αυτό το μεσοδιάστημα μπορούσα να ελέγξω και να επανελέγξω το κείμενο, έχοντας τη δυνατότητα για μικροπαρεμβάσεις και βελτιώσεις. Σχετικά με την περίοδο στην οποία αναφέρεται το παρόν σύγγραμμα, αυτή είναι η νεότερη και σύγχρονη ιστορική περίοδος του σημερινού Δήμου Αμυντέου, με μια οριοθέτηση 200 ετών ως εξεταζόμενη περίοδο από το 1750 έως το 1950. Η αναδρομή στο παρελθόν, ωστόσο, ξεκινά από την περίοδο της Οθωμανικής κατάκτησης της Δυτικής Μακεδονίας στα τέλη του 18ου αιώνα, ως ιστορικό πλαίσιο για την πληρέστερη κατανόηση της Οθωμανικής διοίκησης στην περιοχή. Για να μπορέσουμε να εισάγουμε δηλαδή τον αναγνώστη στο τι ήταν η Οθωμανική Αυτοκρατορία και εδώ πέρα στην περιοχή. Για την αναλυτικότερη λοιπόν περιγραφή της Οθωμανικής περίοδου, ως εναρκτήρια ατομία επιλέχθηκαν τα μέσα του 18ου αιώνα, καθώς από εκείνη την περίοδο και εξής ξεκίνησαν να συντελούνται ποικιλόμορφες αλλαγές στα εσωτερικά της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Μείζωνος σημασίας γεγονός αποτέλεσε, όπως μας είπε ο κ. Καμανίδης, η διάλυση της Αρχιεπισκοπής Αθρίδας το 1767, με το σύνολο της Μακεδονίας από εκείνη τη στιγμή να υπάγεται στη δικαιοδοσία του Οικουμενικού Πατριαρχείου, κατάσταση η οποία βέβαια έναν αιώνα αργότερα άρχισε να αμφισβητείται εξαιτίας της αναγνώρισης της βουλγαρικής εξαρχίας το 1870, γεγονός που βαθμιαία συνέβαλε στη βουλγαρική εθνική αφήγηση με άμεσες συνέπειες για το μακεδονικό χώρο. Η τομή κατά την οποία ολοκληρώνεται η ιστορική περιγραφή του παρόντος φωνήματος στη σύγχρονη πια εποχή είναι η λήξη του εμφυλίου πολέμου και οι συνέπειές του, που σε συνδυασμό με τα δεινά της προηγούμενης περίοδου της κατοχής αποτέλεσαν δραματική εμπειρία σε ψυχολογικό, κοινωνικό και οικονομικό επίπεδο για τους κατοίκους της περιοχής του Αμυντέου αλλά και για όλη τη χώρα. Η λήξη της περίοδου αυτής σήμαινε την επαναφορά στην πολιτική ομαλότητα του τόπου, την έναρξη ενός αργού αλλά σταθερού εξυγχρονισμού, αλλά και την εισαγωγή σε μια περίοδο κατά την οποία η μετανάστευση ήταν μείζον φαινόμενο σχεδόν για κάθε κοινότητα της περιοχής του Αμυντέου. Στην πρώτη ενότητα του βιβλίου τώρα, πριν από το ιστορικό πλαίσιο, γίνεται μια παρουσίαση του σημερινού Δήμου Αμυντέου και παρατίθενται στοιχεία σύστασής του, τοπογραφία, πληθυσμιακά και διοικητικά στοιχεία με δημοτικό διαμέρισμα, αλλά και η τοπονυμιολογία. Στη συνέχεια, σκιαγραφείται η κοινωνία στην ευρύτερη περιοχή του Αμυντέου κατά το δεύτερο μισό του 18ου αιώνα, ενώ κατά το μετέχνιο μεταξύ του 18ου και του 19ου αιώνα παρουσιάζεται το μέγεθος της εξουσίας του Αλή Πασά στην περιοχή.
Χρονολογικά, από εκεί και έπειτα, έως και τις αρχές του 20ου αιώνα, στο επόμενο κεφάλαιο, πραγματεύεται η κοινωνική, οικονομική και εκπαιδευτική ζωή του τόπου, αλλά και η εικόνα της ευρύτερης περιοχής του Αμυντέου μέσα από τη σκοπιά των περιηγητών και διάφορων εξηγητών, ενώ ξεχωριστή σημασία σε νότα για το τελευταίο τετάρτο του 19ου αιώνα αποτελεί αυτή που πραγματεύεται την παρουσίαση των εθνογραφικών και άλλων στατιστικών κατά την περίοδο των εθνικών ανταγωνισμών στην περιοχή. Για την κύρια περίοδο των εθνικών ανταγωνισμών στα εδάφη της Μακεδονίας και συγκεκριμένα στην περιοχή του Αμυντέου, παρουσιάζονται σε δύο ξεχωριστές ενότητες η πρώιμη και η ένοπλη φάση του Μακεδονικού αγώνα, ενός αγώνα που αποτέλεσε μία από τις πιο σημαντικές σελίδες για την ιστορία του ελληνισμού της Μακεδονίας. Συμπληρωματική ενότητα του Μακεδονικού αγώνα αποτελεί ο ονομαστικός κατάλογος των Μακεδονομάχων που κατάλογαν από τις κοινότητες του σημερινού Δήμου Αμυντέου. Στην επόμενη ενότητα γίνεται λόγος για την έλευση του σιδηροδρόμου στην περιοχή του Αμυντέου, ενός μέσου μαζικής μεταφοράς που συνέβαλε ριζικά στην ποικιλόμορφη εξέλιξη της περιοχής. Το κεφάλαιο αυτής της μακράς περίοδου ολοκληρώνεται με την περιγραφή και την ανάλυση των Βαλκανικών πολέμων το 1912 στην περιοχή, που αποτέλεσαν την κορύφωση των εξεγέρσεων για την απελευθέρωση της Μακεδονίας. Στη συνέχεια, στο επόμενο κεφάλαιο, που περιλαμβάνει την περιοχή του Αμυντέου ως τμήμα πια της ελληνικής επικράτειας, γίνεται αναφορά σε ξεχωριστή ενότητα για τα γεγονότα του Πρώτου Παγκόσμιου Πολέμου στην περιοχή, όπως επίσης ξεχωριστή αναφορά γίνεται και για την εγκατάσταση των προσφύγων μετά την μεταστατική καταστροφή. Ωστόσο, αρκετά σημαντική ενότητα αποτελεί αυτή που ακολουθεί την εγκατάσταση των προσφύγων και αφορά τους τόπους καταγωγής τους. Στην αναλυτική αυτή ενότητα παρουσιάζονται βασικά γνωρίσματα των κοινοτήτων από τις οποίες προήλθαν οι Έλληνες πρόσφυγες που εγκαταστάθηκαν εδώ στην περιοχή του Αμυντέου. Μετά την εγκατάσταση των προσφύγων, ακολουθούν δύο ενότητες. Η πρώτη σχετικά με την περιγραφή της κοινωνίας και της οικονομίας της περιοχής του Αμυντέου κατά την περίοδο μεταξύ των δύο παγκόσμιων πολέμων, και η δεύτερη σχετικά με την εκπαίδευση στην περιοχή κατά την ίδια περίοδο. Το έργο αυτό ολοκληρώνεται με την ενότητα που περιγράφει τη δύσκολη δεκαετία 1940-1950, η οποία χωρίζεται σε τρεις υποενότητες σχετικά με τον Ελληνο-Ιταλικό πόλεμο, την περίοδο της κατοχής και τον εμφύλιο πόλεμο. Σκοπός αυτού του εγχειριδίου είναι να κεντρήσει το ενδιαφέρον όλων όσων ενδιαφέρονται για τη γνώση των βασικών ιστορικών γεγονότων που αφορούν την ευρύτερη περιοχή του Αμυντέου. Επίσης, ένας ιδιαίτερα σημαντικός στόχος που έχει τεθεί είναι να αποτελέσει ενισχυτικό παράγοντα για τη διδασκαλία του μαθήματος της ιστορίας στη σχολικό επίπεδο εδώ στην περιοχή. Και χαίρομαι που αυτός ο προσωπικός μου στόχος είναι κάτι που ενστερνίζεται και η Δημοτική Αρχή, γιατί το βιβλίο θα διανεμηθεί και στα σχολεία του Δήμου. Επίσης, θα είναι επίσης έργο εάν το πόνημα αυτό προκαλέσει ερευνητικό προβληματισμό που θα επιφέρει την εκπόνηση επιπρόσθετων εργασιών, οι οποίες θα προσθέτουν βάθος ή νέα οπτική στην ιστορική έρευνα που αφορά το Αμύριο και την γύρω περιοχή. Για παράδειγμα, μπορώ ο ίδιος να σας πω πως το βιβλίο αυτό για τα μέσα του 19ου αιώνα δεν υπάρχουν πολλά στοιχεία για την περιοχή. Δεν έχω λόγο να το κρύψω. Αυτό συμβαίνει γιατί δεν βρήκα σχετικό αρχαιακό υλικό στα Οθωμανικά κρατικά αρχεία της Πρωθυπουργίας στην Κωνσταντινούπολη, όπως επίσης στην περίοδο που έκαναν τη σχετική έρευνα στο Οικουμενικό Πατριαρχείο και συγκεκριμένα το καλοκαίρι του 2017, προσβάσιμη στους ερευνητές ήταν μόνο η εξερχόμενη πατριαρχική αλληλογραφία, ενώ η εισερχόμενη, από την οποία ενδεχομένως να προέκυπταν περισσότερες πληροφορίες, τότε ακόμη ψηφιοποιούνταν και δεν ήταν προσβάσιμη στο ερευνητικό κοινό. Ήταν μόνο η εξερχόμενη εκείνη τη στιγμή. Όσον αφορά τώρα στις πηγές τις οποίες στηρίχθηκα για την έρευνά μου, είναι γεγονός πως μελέτησα ένα πολύ μεγάλο έργος αρχαιακών συλλογών. Ένα πολύ σημαντικό αρχείο σχετικά με την προέλευση των προσφύγων που εγκαταστάθηκαν στην περιοχή του Αμυντέου με την μητροφρονητική ανταλλαγή των πληθυσμών ήταν το αρχείο προφορικής παράδοσης του Κέντρου Υπηρεσιωτικών Σπουδών στην Αθήνα, στο οποίο υπάρχουν συνεντεύξεις προσφύγων πρώτης γενιάς με πολύτιμες μαρτυρίες για την Μικρά Ασία και τον Πόντο. Η αρχαιακή έρευνα για τις περιοχές καταγωγής των προσφύγων συμπληρώθηκε από το Ιστορικό Αρχείο Προσφυγικού Ελληνισμού του Δήμου Καλαμαριάς στη Θεσσαλονίκη, το οποίο παρέχει σημαντικές προφορικές συνεντεύξεις από πρόσφυγες που ήρθαν από την Ανατολική Θράκη, αλλά και την υπόλοιπη Μικρά Ασία και τον Πόντο. Επιπλέον, όπως σας ανέφερα προηγουμένως, για την προέλευση των προσφύγων του Αμυντέου, αλλά και γενικότερα για την περιοχή του Αμυντέου κατά την νεότερη και σύγχρονη περίοδο, έγινε έρευνα στην εξερχόμενη αλληλογραφία που υπάρχει στο Αρχαιοφυλακείο του Οικουμενικού Πατριαρχείου στην Κωνσταντινούπολη. Ιδιαίτερη μνήμα θα πρέπει επίσης να γίνει για τα αρχαία που αντλήθηκαν από τα κρατικά Οθωμανικά αρχαία στην Κωνσταντινούπολη, τα οποία έφεραν στο φως νέα ιστορικά στοιχεία σχετικά με το γεωκτητικό καθεστώς στην περιοχή του Αμυντέου κατά τα τέλη του 19ου αιώνα και τις αρχές του 20ου αιώνα. Τα έγγραφα αυτά, γραμμένα στην παλαιά Οθωμανική με αραβικό αλφάβητο, θα ήταν αδύνατον να αναλυθούν χωρίς την πολύτιμη συνδρομή του ομότιμου καθηγητή του
Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας κ. Αναστάσιου Ιορδάνογλου και του φίλου μου και συναδέλφου κ. Μιαζή Καράμου, ο οποίος γνωρίζει και τουρκικά και ελληνικά και φυσικά το αραβικό αλφάβητο. Για τη γεωκτησία στην περιοχή του Αμυντέου κατά την Οθωμανική περίοδο υπήρξε επίσης έρευνα στα κρατικά αρχαία στην πόλη των Σκοπίων, χωρίς ωστόσο κάποιο ιδιαίτερο αποτέλεσμα. Αρχαιακό υλικό επίσης αντλήθηκε από το παράδειγμα Φλόρινας των Γενικών Αρχαίων του κράτους, το Ιστορικό Αρχαίο Μακεδονίας, το Αρχαίο της Ιεράς Μητρόπολης Θεσσαλονίκης, το Αρχαίο του Ιδρύματος Μελετών Χερσονήσου του Έμου, το Μουσείο Μακεδονικού Αγώνα στη Θεσσαλονίκη, τη Γεννάδιο Βιβλιοθήκη της Αμερικανικής Σχολής Κλασικών Σπουδών στην Αθήνα, αλλά και από ιδιωτικά αρχεία όπως αυτό της οικογένειάς μου, αλλά και από αυτό που παραχώρησε γενικά ο εκπαιδευτών καταγόμενος κ. Πέτρος Ηλιάκης. Στο σημείο αυτό θέλω να πω κάτι για τον κύριο Ηλιάκη. Ο κύριος Ηλιάκης, ως φίλος του πατέρα μου, όταν έμαθα ότι συνέγραφα το βιβλίο για την ιστορία του Δήμου Αμυντέου, είχε έναν τεχνικές φραγισμένο με αρχαία της οικογένειάς του. Οπότε λέει στον παπά μου, αφού ο γιος σου κάνει τη δουλειά, παρακαλώ να δεις αν μπορεί να βρει κάτι χρήσιμο εκεί μέσα. Στο τεχνικό αυτό βρήκα ένα οθωμανικό διαβατήριο ενός προγόνου του κ. Ηλιάκη, το οποίο είναι το τρίτο που υπάρχει στη Βόρεια Ελλάδα. Αυτό μου το είπε ο καθηγητής μου στο Πανεπιστήμιο, ο καθηγητής Οθωμανικής Ιστορίας, ο κ. Δημήτρης Παπασταματίου. Τα άλλα δύο υπάρχουν στο Ιστορικό Αρχαίο Μακεδονίας στη Θεσσαλονίκη. Το τρίτο το έχει ο κ. Ηλιάκης. Τι θέλω να πω με αυτό, ότι αν κάθε οικογένεια της περιοχής ανοίξει τα σεντούκια, τους τελεκέδες, τα μπαούλα και γενικά το οικογενειακό αρχαιακό υλικό που υπάρχει, που έχει κάθε οικογένεια, όχι βιβλίο τοπικής ιστορίας μπορεί να γραφτεί για το Αμυντό, αλλά εγκυκλοπαίδεια. Για να επανέλθω στην παράθεση των αρχαίων που ερεύνησα, σημαντική αρχαιακή πηγή αποτέλεσαν και οι ψηφιοποιημένες εφημερίδες του νομού Φλόρινας, τις οποίες μπορεί να βρει κανείς διαδικτυακά στο αρχείο της Βουλής των Ελλήνων, ενώ χρησιμοποιήθηκε ένα ευρύ βιβλιογραφικό φάσμα, το οποίο περιλάμβανε ελληνικά και ξενόγλωσσα βιβλία, περιοδικά και διατριβές, και μεταπτυχιακές και διδακτορικές. Τα βιβλία που μελετήθηκαν για αυτήν την εργασία αναζητήθηκαν κυρίως σε πανεπιστημιακές και δημοτικές βιβλιοθήκες, όπως στη Λόρνα, στο Αμυντέο, στη Θεσσαλονίκη, στην Αθήνα, αλλά και στο διαδίκτυο. Γενικότερα, για τη δημιουργία αυτού του εγχειριδίου τοπικής ιστορίας, όπως συνηθίζω να λέω σε φίλους και γνωστούς, ταξίδεψα σε 3 χώρες και 6 πόλεις. Έκανα έρευνα σε Θεσσαλονίκη, Αμύντεο, Φλόρινα, Αθήνα, Σκόπια και Κωνσταντινούπολη. Μια σημαντική δυσκολία που αντιμετώπισα το διάστημα στο οποίο ερευνούσα ήταν η λήψη χρόνου, καθώς όντας εργαζόμενος του ιδιωτικού τομέα, αυτό αυτομάτως αφαιρούσε κάποιες παραγωγικές ώρες συγγραφής μέσα σε ένα 24ωρο. Ένα ακόμη πρόβλημα που αντιμετώπισα στην αρχή της προσπάθειάς μου για συγκέντρωση αρχαιακού αλλά και φωτογραφικού υλικού ήταν η άρνηση ορισμένων ανθρώπων να βάλουν το δικό τους λιθαράκι στη δημιουργία αυτού του πονήματος, που εξ αρχής ήθελα και θέλω να αποτελεί κάτι ερωτικό. Άλλωστε, το γεγονός ότι η έρευνα και η συγγραφή έγινε επί Δημαρχίας Θεοδωρίδη και η έκδοση επί Δημαρχίας Σπιτάκη, θα έλεγα, αν μου επιτρέπετε την έκφραση, πως καθιστά αυτό το εγχειρίδιο διαδημαρχιακό. Και φυσικά για να δημιουργηθεί ένα τέτοιο βιβλίο χρειάζεται συνεργασία και αλληλεγγύη. Επιπλέον, ζώντας στην εποχή του διαδικτύου, όπου πλέον επικρατούν οι τάσεις του διαμοιρασμού αρχείων και της συνεργατικής κουλτούρας, είναι μάλλον χωρίς νόημα να κρατά κανείς ισβλότυπα αρχεία και πληροφορίες για τον εαυτό του, που είναι γενικά έτσι μια πρακτική που θεωρώ πως ανήκει στο παρελθόν. Ευτυχώς για εμένα, μπόρεσα να ολοκληρώσω την έρευνά μου χωρίς σημαντικά κενά και σε αυτό συνέβαλαν κυρίως το κομμάτι της έβρεσης φωτογραφιών, ο κύριος Γιώργος Μπέλτσης, ο κύριος Νικήτος Κακαβάς, ο κύριος Γεώργιος Μιλωνάς, ο σκηνοθέτης που έχει ασχοληθεί πολύ έτσι εκτενώς με την περιοχή, ο κύριος Χρήστος Κούρας, ο κύριος Τέλειος Γαβριελίδης και ο κύριος Περικλής Ροίδης, τους οποίους και ευχαριστώ δημοσίως. Πέρα από τα ανωτέρω άτομα, ωστόσο, φωτογραφικό υλικό αγγλίθηκε από το Ελληνικό Λογοτεχνικό και Ιστορικό Αρχείο και από το Εθνικό Ιστορικό Μουσείο στην Αθήνα, από το Μουσείο Φωτογραφίας του Χρήστος Καλοκαιρής του Δήμου Κακομοιρίας, από την Εταιρεία Μακεδονικών Σπουδών, από το Μουσείο Μακεδονικού Αγώνα στη Θεσσαλονίκη, όπως και επίσης από την εξαιρετικά εξωστρεφή, έχω να τονίσω, λέσχη πολιτισμού Φλόρινας, από τη συλλογή της οποίας προέρχεται το εξώφυλλο του βιβλίου, με το καμπανακιό του Αγίου Νικολάου εδώ στο Αμύντεο. Τέλος, έρχομαι από καρδιάς ο κάτοικος, ο φίλος και γενικότερα ο έχων ενδιαφέρον για την νεότερη και σύγχρονη ιστορία του Αμυντέου να βρει αυτό το σύγγραμμα χρήσιμο και ουσιώδες. Αυτό θα είναι η μεγαλύτερη επιτυχία για το βιβλίο και για μένα προσωπικά. Έχουμε λοιπόν καλή ανάγνωση σε όλους τους ενδιαφερόμενους, οι οποίοι θα το πάρουν στα χέρια τους. Και κλείνοντας,
Θα ήθελα να πω και κάτι ακόμα. Το βιβλίο αυτό δεν ανήκει σε μένα. Εγώ ήμουν απλά εκτελεστής ενός έργου. Το βιβλίο αυτό ανήκει σε όλους εσάς, που η ιστορία σας είναι αυτός ο τόπος. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.